επιστροφή στην θέση του στον Μεχδί Ταρέμι. Έτοιμοι να περάσουν στον αγωνιστικό χώρο. Ο Γιάρεμτσουκ στη θέση του Αγιούμπ Ελκαμπή. Τροφοδοτεί τον Έσε. Άνοιγμα για τον Ποντένσε. Με τη μία η πάσα για τον Ροντινέη που σουτάρει, ο Χουντεσιώτης θα διώξει. Ο Ταρέμι σε κενή εστία κάνει το 2-0. Στο 81 ο Ιρανός πετυχαίνει το δεύτερο γκολ. Αυτό που έψαχνε ο Ολυμπιακός, αυτό το δεύτερο ημίχρονο ενώ έχουμε περάσει στο τελευταίο δεκάλεπτο της κανονικής διάρκειας του παιχνιδιού με το γκολ του Μεχδί Ταρέμι. Ο Ταρέμι, Γιάρεμτσουκ και τώρα στην κόντρα η ομάδα του Μεντιλίμπαρ με την πάσα του Στρεφέτσα για τον Γιάρεμτσουκ. Να πιέσει εκεί ο Σταυρόπουλος, γυρίζει για τον Ταρέμι, θα αποφύγει τον Χουντεσιώτη. 3-0 με το δεύτερο γκολ, την ντοπιέτα του Ιρανού από την assist του Ουκρανού στο 90. Δεύτερο γκολ για τον Μεχδί Ταρέμι. Και 8 συνολικά την φετινή σεζόν σε αυτήν την ξαφνική αντεπίθεση. Βλέπετε